αρκετά είπαμε τι έγινε μέχρι σήμερα. Εδώ είμαστε για να πούμε τι θα κάνουμε, πότε θα το κάνουμε, πώς θα το κάνουμε, ποιες είναι οι δεσμεύσεις μας μέσα από το δικό μας πρόγραμμα. Αυτό που εδώ και 10 μέρες κυκλοφορεί στις γειτονιές του Αλήμου. Το πρόγραμμά μας βασίζεται στις δυνατότητες του Δήμου και στις πραγματικές ανάγκες της πόλης. Δεν πρόκειται και δεν υπάρχει περίπτωση να τάξουμε λαγούς με πετραχίλια. Δεν θα κάνουμε το λάθος των προηγούμενων. Θα προχωρήσουμε με συγκεκριμένες προτάσεις. Εκεί που πραγματικά θεωρώ ότι φέρνουμε την αλλαγή στο Δήμο μας είναι στον τομέα της κοινωνικής αλληλεγγύης. Είμαστε σε μια περίοδο που πραγματικά ο κόσμος δοκιμάζεται. Πολλοί Δήμοι έχουν ήδη καταθέσει ανάλογα προγράμματα. Η δημοτική μας παράταξη, καλύπτοντας το κενό που υπάρχει στον τομέα αυτό, δεσμεύεται να υλοποιήσει ένα μέτρο το οποίο ονομάζουμε Συμβόλαιο Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Μέσα σε αυτό το συμβόλαιο καλύπτουμε όσες οικογένειες στον Άλυμο έχουν ετήσιο εισόδημα κάτω από 24.000 ευρώ. Όλες τις τρίτεκνες και πολύτεκνες οικογένειες και όλα τα άτομα με ειδικές ανάγκες ανεξαρτήτου εισοδήματος. Για αυτές τις ομάδες καταργούμε όλες τις δαπάνες, τα τροφεία ή τις συνδρομές σε όλες τις υπηρεσίες του Δήμου. Παιδική σταθμή, πολιτιστικός οργανισμός, προγράμματα του αθλητικού οργανισμού. Αυτό έχει ένα κόστος και δεν είναι σωστό να προσφέρουμε από την τσέπη του Δήμου. Πρέπει οι φορείς αυτοί τα χρήματα που θα απολέσουν από αυτή την παροχή, από αυτή την εξαγγελία μας, από κάπου να τα πάρουν. Δεν θα τα πάρουν από τα ταμεία του Δήμου. Σήμερα εξαγγέλνουμε και κάτι ακόμα. Εξαγγέλνουμε την ίδρυση ενός Ταμείου Κοινωνικής Αλληλεγγύης, όχι στην τσέπη κάποιου δημάρχου ή αντιδημάρχου, αλλά μέσα στην ταμειακή υπηρεσία του Δήμου. Από αυτό το ταμείο θα αντλήσουν την απώλεια των εσόδων οι φορείς του Δήμου που θα δώσουν αυτές τις παροχές. Τα έσοδα αυτού του ταμείου, και εδώ είναι που δεν σήκωσε το γάντι η απερχόμενη διοίκηση, θα είναι το 20% της αμοιβής, της μηνιαίας αμοιβής και για τα 4 χρόνια του Δημάρχου, των Αντιδημάρχων, του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, των Προέδρων και Αντιπροέδρων όλων των νομικών προσώπων του Δήμου. Η κίνηση είναι συμβολική αλλά και ουσιαστική. Με αυτή την πρωτοβουλία στο συγκεκριμένο ταμείο για τα επόμενα 4 χρόνια θα εισρεύσουν 150.000 ευρώ. Ένας δεύτερος τομέας στον οποίο πραγματικά πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι και να δούμε τι θα κάνουμε είναι το θέμα των εμπορικών καταστημάτων και της εμπορικής δραστηριότητας στα όρια του Δήμου μας. Τα εμπορικά καταστήματα, τα μικρά εμπορικά καταστήματα είναι μέρος της καθημερινότητάς μας. Μας στηρίζουν στην καθημερινότητά μας. Σε πολλά από αυτά συνδημότες μας εργάζονται. Σε πολλά από αυτά όλοι μας εξυπηρετούμεθα. Κάθε μέρα, από την Εύγα μέχρι το Ψιλικατζίδικο, μέχρι το οποιοδήποτε άλλο κατάστημα. Σήμερα βλέπουμε να κλείνουν το ένα μετά το άλλο. Αυτό που προτείνουμε είναι να απαλλάξουμε πλήρως όλες τις νέες επιχειρήσεις που θα ξεκινήσουν τη δραστηριότητά τους για τα επόμενα 2 χρόνια από τα δημοτικά τέλη. Και βέβαια δεν συζητάμε για επιχειρήσεις τεράστιες, αλλά για τα καταστήματα που θα έχουν εμβαδό έως 70 τετραγωνικά μέτρα. Παράλληλα, για τα υφιστάμενα καταστήματα έως τα 70 τετραγωνικά μέτρα δεσμευόμαστε για την απαλλαγή από τα δημοτικά τέλη στο 50%. Θα δημιουργήσουμε και θα αναβαθμίσουμε διαδικασίες διαφήμισης της δραστηριότητας των εμπορικών καταστημάτων με όλα τα μέσα του Δήμου και μέσα από το ίντερνετ, την δημιουργία αναβαθμισμένου κέντρου
ανέργων και τη διασύνδεση του κέντρου αυτού με την τοπική αγορά εργασίας. Και τέλος, να στηρίξουμε και να ενισχύσουμε με κάθε μέσο την επιχειρηματικότητα. Ένας άλλος τομέας, πολύ σημαντικός, η καθαριότητα. Ο Άλυμος είναι ένας προβεβλημένος, ακριβώς, νοικοκυρεμένος δήμος που όμως δυστυχώς στον τομέα της καθαριότητας της πόλης υστερούμε τραγικά. Πρέπει πάνω απ' όλα να αναδιαρθρώσουμε τις υπηρεσίες καθαριότητος. Πρέπει να ανατρέξουμε σε διπλανούς δήμους αλλά και στο παρελθόν του δικού μας του Δήμου. Δεσμευόμαστε ότι θα επαναφέρουμε το θεσμό του οδοκαθαριστή της γειτονιάς. Οι 20 οδοκαθαριστές θα είναι συνδεδεμένοι με 20 τομείς του Δήμου. Η πρωτοβουλία αυτή δεν έχει κοστολόγιο. Σήμερα υπάρχουν εργάτες καθαριότητος που όμως δεν απασχολούνται στην καθαριότητα. Αυτό τελειώνει την 1η Ιανουαρίου. Όποιοι θέλουν να εργαστούν στο Δήμο στην καθαριότητα θα είναι στην καθαριότητα. Δεν θα είναι δεξιά και αριστερά χαμένοι σε άλλες περιφερειακές υπηρεσίες. Δεν μπορεί ο Δήμος Αλήμου σήμερα για τις ανάγκες του πρασίνου να έχει 5 ή 6 κηπουρούς και το πρωτόκολλο του Δήμου να έχει και αυτό 5 ή 6 υπαλλήλους. Δεν γίνεται πλέον αυτό. Παράλληλα, πρέπει ο Δήμος να εξυγχρονιστεί και στον εξοπλισμό του. Και είναι το πρώτο από όσα λέμε που χρειάζεται πραγματικά δαπάνη. Δεν μπορεί όμως ο Δήμος να στηρίζεται σε μία σκούπα. Άμεσα πρέπει να αγοράσουμε και δεύτερη. Και πάνω απ' όλα πρέπει να σταματήσουμε την κοροϊδία. Εγώ προσωπικά ντρέπομαι όταν βλέπω ότι ο Δήμος πηγαίνει στους κάδους σε όλες τις γειτονιές και κολλάει αυτοκόλλητα που λένε πότε ο κάδος πλήθηκε. Και αυτά τα αυτοκόλλητα είναι κενά. Το λέω και το ξαναλέω, γιατί πραγματικά δεν το πιστεύω. Βάλαμε τα αυτοκόλλητα για το πλύσιμο των κάδων όταν ο Δήμος δεν έχει πλυντήριο. Μήπως πρέπει σε αυτά τα αυτοκόλλητα να σημειώνουμε πότε βρέχει? Γιατί μόνο τότε βρέχονται οι κάδοι. Και μόνο όταν είναι ανοιχτοί. Η αγορά της σκούπας και η αγορά του πλυντηρίου είναι δέσμευση της πρώτης χρονιάς. Παράλληλα, πρέπει να λειτουργήσει και το πρόγραμμα επισκευής και αντικατάστασης των φθαρμένων κάδων. Είδαμε κάτι κάδους, τώρα προεκλογικά. Στον Δήμο Αλήμου ο χρόνος είχε σταματήσει 3,5 χρόνια και ξαναξεκίνησε 15 μέρες. Τώρα, προεκλογικά. Πρέπει να επαναλειτουργήσει η υπηρεσία που θα ασχολείται με την καθαριότητα συγκεκριμένων χώρων όπως είναι οι παιδικές χαρές, οι στάσεις, τα αιτήματα, όλα αυτά που έχουν σχέση με την καθημερινότητά μας. Και βέβαια, για το λόφο Πανί δεν συζητάω ότι πρέπει να αναλάβει ο Δήμος τον καθαρισμό όλου του λόφου, γιατί εκεί υπάρχει το εξής ιδιότυπο, για να μην πω κάτι άλλο. Τον μισό λόφο, την ανατολική πλευρά, έτσι δεν είναι Μαρία, την έχει αναλάβει ο Σύλλογος και τη δυτική πλευρά την έχει αναλάβει ο Δήμος. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτή η μοιρασιά. Για τον αθλητισμό. Θεωρώ ότι ο αθλητισμός πρέπει και θα είναι μία από τις προτεραιότητες μας αυτή την τετραετία. Θα προχωρήσουμε άμεσα στην ανέγερση του δεύτερου κλειστού γυμναστηρίου. Το είχαν υποσχεθεί την προηγούμενη τετραετία, το ξαναυπόσχονται και τώρα. Πώς θα γίνει? Ο Δήμος κάθε χρόνο παίρνει από το κράτος ένα κονδύλι που λέγεται ΣΑΤΑ και είναι μόνο για έργα. Δεν μπορεί να το κάνει τίποτα άλλο. Και ανέρχεται περίπου στο 1 εκατομμύριο ευρώ. Μέχρι σήμερα αυτά πετιόντουσαν δεξιά και αριστερά. Και τα περισσότερα χανόντουσαν. Όπως στον πεζόδρομο που είπα θα τον φτιάξουμε 3 φορές. Θα δημοπρατήσουμε την πρώτη χρονιά το κλειστό γυμναστήριο. Το κόστος του είναι περίπου στα 2 εκατομμύρια. Και θα ξέρουμε ότι τα μισά από τα χρήματα που θα πάρει ο Δήμος μας για έργα θα πάνε σε αυτή την επένδυση. Είναι επένδυση ζωής, γιατί ο αθλητισμός, το λέμε και το ξαναλέμε, δεν φτιάχνει αθλητές, φτιάχνει χαρακτήρες. Θα αρχίσουμε και πάλι να αποδίδουμε στα αθλητικά σωματεία
το μέγιστο των επιχορηγήσεων, το οποίο σήμερα έχει φτάσει να είναι κάτω και του 50%. Θα αναβαθμίσουμε το κλειστό γυμναστήριο, αυτό που υπάρχει τώρα στο Άνω Καλαμάκι, ξεκινώντας από τα αποδυτήρια. Δεν ξέρω πόσοι έχετε παιδιά που πηγαίνουν εκεί, αλλά πραγματικά αυτά τα αποδυτήρια που είναι εκεί είναι αποδυτήρια ντροπής. Η δαπάνη είναι μηδαμινή, ενδιαφέρον να υπάρχει, που σήμερα δεν υπάρχει. Και θα βοηθήσουμε στο να δημιουργηθούν και βοηθητικοί χώροι στο συγκεκριμένο κλειστό. Θα διαμορφώσουμε υποδομές στίβου στο γήπεδο Τραχώνων. Και εκεί πάλι πρέπει και δεσμευόμαστε ότι θα αναβαθμίσουμε και τους βοηθητικούς χώρους. Θα αναβαθμίσουμε τα αποδυτήρια και τους βοηθητικούς χώρους στο γήπεδο του ΑΟ Καλαμακίου, στο κάτω Καλαμάκι. Βλέπετε, ξεκινάμε από τις αναβαθμίσεις των αποδυτηρίων, κάτι που θα έπρεπε να γίνεται κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο και δεν έχει γίνει ποτέ. Και βέβαια, για όσους ασχολούνται με το τένις, είναι αδιανόητο να υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις στην πλατεία Θράκης και να μην υπάρχουν ούτε καν χώροι υγιεινής. Όχι αποδυτήρια, αυτά θα γίνουν. Και αυτοί που λένε ότι δεν επιτρέπεται θα πάρουν την απάντησή τους. Και βέβαια θα πάμε το αέριο στο κολυμβητήριο. Το πάρτι του πετρελαίου στο κολυμβητήριο, φίλοι μου, τελειώνει. Θα μπει αέριο και θα ξέρουμε τι πληρώνουμε. Και πληρώνουμε πολλά. Για τις νέες τεχνολογίες. Ο τομέας των νέων τεχνολογιών στο Δήμο μας είναι ένας τομέας με ανύπαρκτη δράση. Και αυτό με μεγάλη ευθύνη της απερχόμενης διοίκησης. Άλλοι δήμοι στο Λεκανοπαίδιο και στη χώρα αξιοποίησαν τα κοινοτικά κονδύλια, εξυγχρόνισαν τη διοικητική τους μηχανή και δημιούργησαν μια τεράστια γκάμα παρεχόμενων υπηρεσιών για τους πολίτες. Δεσμευόμαστε από την πρώτη χρονιά. Θα εκπονήσουμε ένα καινούριο στρατηγικό ψηφιακό επιχειρησιακό σχέδιο σε συνεργασία με όλους τους διαθέσιμους και εμπλεκόμενους φορείς της τοπικής κοινωνίας. Παράλληλα, θα θεσπίσουμε θέση αντιδημάρχου ή ειδικού συμβούλου στον τομέα των νέων τεχνολογιών και της ψηφιακής σύγκλησης, που θα συντονίσει τις ενέργειες και θα είναι υπεύθυνος για την εφαρμογή των δράσεων του επιχειρησιακού σχεδίου. Για το Μητροπολιτικό Πάρκο. Η πάγια θέση μας είναι ότι ζητούμε ένα Μητροπολιτικό Πάρκο αμυγούς πρασίνου. Η πάγια θέση μας είναι από εδώ και πέρα ότι θέλουμε μία ξεκάθαρη πρόταση για το σύνολο του πάρκου. Μία πρόταση που θα έρχεται από επίσημα χείλη και όχι από διαρροές. Δεν μπορεί να διαβάζουμε για μνημόνια και να ψάχνουμε στις διαρροές να δούμε τι είναι τώρα αυτό. Τι είναι αυτό που θέλει το Κατάρ να κάνει. Ξενοδοχεία, μαρίνα, αεροδρόμια, όλα τα έχουμε ακούσει. Και επειδή ακούστηκε και το αεροδρόμιο, αυτό που τονίζουμε σε όλους και προς όλες τις κατευθύνσεις είναι το μερίδιο της κυροζήνης που μας αναλογεί, εμείς το αναπνεύσαμε. Τελειώσαμε, δεν θέλουμε άλλο. Το Πολυτεχνείο έχει καταθέσει πρόταση. Πρόταση για Μητροπολιτικό Πάρκο με ήπιες εκμεταλλεύσεις πολιτισμού, αθλητισμού και αναψυχής. Και με ένα οικονομοτεχνικό σχέδιο το οποίο είναι εφικτό και βιώσιμο. Αυτό στηρίζουμε. Αυτό θέλουμε να γίνει, αυτό υιοθετούμε. Ας δεσμευτούν επιτέλους και οι αρμόδιοι και ας πάψουν οι δήμαρχοι να τοποθετούνται ανάλογα με τις κυβερνητικές τους σχέσεις. Στο θέμα του Μητροπολιτικού Πάρκου δεν μπορεί, δεν πρέπει και δεν θα υπάρξουν ποτέ κυβερνητικές σχέσεις και εξαρτήσεις. Τελεία και παύλα.